2004 ήταν η χρονιά της ακμής για τη χώρα μας. Το 2012 είναι η χειρότερη χρονιά της κρίσης. Δύο διαφορετικές χρονιές, δύο διαφορετικές καταστάσεις. Η σύγκριση αναπόφευκτη. Το 2004 ο κατώτατος μισθός του ιδιωτικού υπαλλήλου ήταν 559 ευρώ και σήμερα είναι 586 ευρώ, ενώ και τους νέους κάτω των 25 ετών είναι 510 ευρώ. Το 2004 η αμόλυβδη βενζίνη κόστιζε 59 λεπτά το λίτρο, όταν σήμερα έχει σχεδόν τριπλασιαστεί και έχει εκτοξευθεί στο 1 ευρώ και 66 λεπτά. Το εισιτήριο του λεωφορείου το 2004 κόστιζε 40 λεπτά, τώρα κοστίζει 1 ευρώ παραπάνω, 1 ευρώ και 40 λεπτά. Το πετρέλαιο θέρμανσης κόστιζε 30 λεπτά το λίτρο, σήμερα ξεπερνάει το 1,5 ευρώ. Το 2004 το αφορολόγητο ήταν στις 10.000 ευρώ. Δεν υπήρχε χαράτσι και ο υψηλός συντελεστής φορολογίας ήταν 40%. Οι περισσότεροι είχαν επιστροφή χρημάτων. Σήμερα το αφορολόγητο είναι στις 5.000 ευρώ. Υπάρχει έκτακτη εισφορά, το χαράτσι στα ακίνητα αφού φορολογείται και η πρώτη κατοικία και ο υψηλός συντελεστής είναι στο 45%. Η ανεργία τον Αύγουστο του 2004 σύμφωνα με τα στοιχεία του ΑΕΔ ήταν στο 10,2%, δηλαδή 492.000 άνεργοι, όταν τον Αύγουστο του 2012 ήταν 25,4%, δηλαδή 1.267.597.000 άνεργοι. Το καλάθι της νοικοκυράς γεμίζει σήμερα με το γάλα 25 λεπτά πιο φθηνό από το 2004, το ψωμί 20 λεπτά πιο ακριβό, τα μακαρόνια 43 λεπτά πιο ακριβά από το 2004, ενώ το κοτόπουλο έχει αυξηθεί σχεδόν 1 ευρώ. Οι μισθοί επέστρεψαν στα επίπεδα του 2004. Είναι μια δημοσκόπηση που τελείωσε μόλις εχθές. Έγινε σε 1018 νοικοκυριά αντιπροσωπευτικής επιλογής, πανελλαδικά, με τη μέθοδο των τηλεφωνικών συνεντεύξεων. Και μπορούμε να περάσουμε στην πρώτη μας κάρτα. Στην πρώτη μας κάρτα και στην πρώτη μας ενότητα, που είναι η ακρίβεια η πρώτη μας ενότητα. Γιατί το έχουμε μοιράσει και θα το πηγαίνουμε σπονδυλωτά. Ακρίβεια λοιπόν. Ακρίβεια και Χριστούγεννα. Σε μια εβδομάδα ακριβώς από σήμερα έχουμε Χριστούγεννα. Φέτος τα Χριστούγεννα θα κάνετε λιγότερες ή περισσότερες αγορές σε σχέση με πέρσι. Λιγότερες απαντά η συντριπτική πλειοψηφία. 87,5%. Τις ίδιες λέει το 11,5%, περισσότερες μόλις το 1%. Είναι λοιπόν τα χειρότερα Χριστούγεννα που θα περάσουμε μετά από πάρα πολλά χρόνια και είναι φυσιολογικό αυτό το ποσοστό αν σκεφτεί κανείς ότι στην προηγούμενη μας έρευνα είδαμε ότι οι 9 στους 10 Έλληνες έκαναν δραστικές περικοπές στα εισοδήματά τους και στις αγορές. Ακριβώς το ίδιο ποσοστό, το ίδιο αποτυπώνει και αυτή η κάρτα μας. Να προχωρήσουμε στην επόμενη για να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο. Από πού θα κάνετε περικοπές? Η βάση στην απάντηση είναι όσοι θα κάνουν λιγότερες αγορές σε σχέση με πέρσι, δηλαδή το 87,5%. Τα δώρα, 94,4%. Τα μαγαζιά θα υποφέρουν. Θα κάνουν λιγότερα δώρα. Ένδυση, υπόδηση ήδη σπιτιού, 92,7%. Μετακινήσεις, ταξίδια, 82,6%. Και γιορτινό τραπέζι, 61%. Αυτό μου κάνει μεγάλη εντύπωση. Ότι 6 στους 10 Έλληνες θα έχουν ένα φτωχότερο γιορτινό τραπέζι, αν έχουν γιορτινό τραπέζι. Διότι είχαμε και απαντήσει σε αυτή την ερώτηση που μας έλεγαν ότι κοίταξε να δεις, εμάς το παιδί μας είναι στρατιώτης στην επαρχία και δεν έχουμε λεφτά να το στείλουμε να έρθει. Τι γιορτές να κάνουμε. Υπήρχαν περιπτώσεις που λέγανε εντάξει, είχαμε πέρσι αρνάκι, σήμερα θα φάμε μοσχάρι επειδή είναι φθηνότερο. Είχαμε άλλους που μας λέγανε ποιο γιορτινό τραπέζι. Άλλοι που μας λέγανε ποιες γιορτές. Εν πάση περιπτώσει, γι' αυτό λέω, ή άλλους που μας έλεγαν, ακούγαμε για το 41, ότι ήταν ο δυσκολότερος χειμώνας. Τώρα οι νεότεροι, όσοι δεν το ζήσαμε, θα καταλάβουμε, θα πάρουμε μια γεύση τι ζήσαν οι πατριάδες μας και οι παππούδες μας τότε. Και είναι μεγάλο το ποσοστό των ανθρώπων αυτό που μας το είπε. Λοιπόν, να προχωρήσουμε στην επόμενη κάρτα μας. Στην ακρίβεια τώρα, στην ουσία της ακρίβειας. Θεωρείτε ότι οι τιμές των προϊόντων σε σχέση με πέρσι έχουν αυξηθεί, απαντά, το 64,7%, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό. Δεν έχουν διαφορά, λέει, το 26,9%. Έχουν μειωθεί, απαντά, μόνο το 8,4%. Λοιπόν, αυτό είναι το τι εισπράττουμε εμείς οι καταναλωτές πηγαίνοντας στο σούπερ μάρκετ. Κυρίως είναι μια γενίκευση, δεν αφορά όλα τα προϊόντα. Βέβαια, οι ερωτώμενοι και οι καταναλωτές έχουν συγκεκριμένα προϊόντα, όπως θα δούμε προηγουμένως. Ωστόσο, η γενική εντύπωση είναι ότι οι τιμές δεν πέφτουν και έχουν αυξηθεί.
Λοιπόν, πάμε να δούμε τα συγκεκριμένα προϊόντα που λες, γιατί αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σε ποιες κατηγορίες αγαθών έχετε παρατηρήσει τις μεγαλύτερες αυξήσεις? Εδώ είχαν δύο επιλογές, ναι, οι ερωτώμενοι. Βασικά είδη διατροφής 93,1%. Και όταν λέμε βασικά είδη διατροφής, εννοούμε το ψωμί, το γάλα, τα μακαρόνια, αυτά που όλοι χρησιμοποιούμε καθημερινά. Άλλα προϊόντα σούπερ μάρκετ, εκτός τροφίμων, 34,2%. Να υποθέσω ότι είναι απορρυπαντικά. Ναι, ναι, όλα τα άλλα τα είδη που μπορεί να βρει κανείς στο σούπερ μάρκετ. Ένδυση υπόδηση 15,5%. Ηλεκτρονικά είδη κινητά 2,7%. Είδη σπιτιού οικιακής χρήσης 2,3%. Κοιτάξτε. Άρα, Θωμά. Οι μεγαλύτερες αυξήσεις, έτσι τουλάχιστον βλέπει ο κόσμος, ότι είναι στα βασικά είδη διατροφής. Και είναι συγκλονιστικό, δηλαδή το 93%. Εκεί έχουν αυξηθεί. Και αν υπολογίσει κανείς ότι τα χρήματα που δίνουμε πλέον για τα τρόφιμα είναι πολύ περισσότερα, γιατί μιλάμε για μικρότερους μισθούς. Άρα λοιπόν, στο μείγμα των εξόδων μας, αυτά που δίνουμε για τα τρόφιμα είναι πολύ περισσότερα από ό,τι δίναμε παλιότερα. Εκεί εντοπίζεται και το μεγάλο πρόβλημα των καταναλωτών όσον αφορά στην ακρίβεια. Διότι πρόκειται για βασικά είδη διατροφής, είδη τα οποία αγοράζουμε καθημερινά και δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε ποια εντύπωση. Επίσης, να πω και το εξής. Πολλοί εδώ, για να καταλάβουμε ας πούμε, και την κατάσταση στην αγορά, μας λέγανε, τους λέγαμε είδη διατροφής και είδη σπιτιού και οικιακής χρήσης. Και μας λέγανε, εγώ δεν ξέρω αν έχουν γίνει αυξήσεις στις τιμές, παράδειγμα των καναπέδων, διότι δεν τολμώ να σκεφτώ ότι θα πάω να αγοράσω ένα καναπέ ή να κάνω σύγκριση τιμών. Εγώ αυτό που κάνω είναι κάθε μέρα πηγαίνω στο σούπερ μάρκετ και εκεί βλέπω τη διαφορά και αυτό με πονάει περισσότερο. Λοιπόν, να πάμε στην επόμενη κάρτα μας. Τι αντίληψη πια έχουμε εμείς οι καταναλωτές, γιατί δεν πέφτουν οι τιμές? Το ερώτημα που όλοι συζητάμε. Επίσης έως δύο επιλογές εδώ. Κερδοσκοπία επιχειρήσεων και καρτέλ, 53,2% η πλειοψηφία. Ελλειπής παρουσία ελεγκτικού μηχανισμού, 41,9%. Αύξηση τιμής πρώτων υλών πετρελαίου ρεύματος, 24,2%. Μεγάλο ποσοστό εισαγωγών, 16,1%. Αύξηση φορολόγησης επιχειρήσεων και προϊόντων, 14,9%. Και έλλειψη καταναλωτικής συνείδησης, 6,2%. Νομίζω είναι σαρωτικές οι διαφορές, τουλάχιστον ως προς τα δύο πρώτα. Καρτέλ και δεν υπάρχει κράτος. Ναι, ουσιαστικά αυτό μας λένε. Φταίνε τα καρτέλ και το κράτος. Εγώ δεν μπορώ να κάνω εκτίμηση εάν υπάρχουν καρτέλ ή όχι, ή αν το κράτος ελέγχει σωστά ή όχι. Απλά αυτό που βλέπει ο κόσμος είναι ακριβώς αυτό. Καρτέλ και κράτος. Και όταν λέμε κράτος, δεν εννοούμε μόνο την ελλειπή παρουσία του ελεγκτικού μηχανισμού, αλλά εννοούμε και σε αυτό εδώ το μεγάλο. Στην αύξηση της φορολόγησης των επιχειρήσεων και των προϊόντων, στη αύξηση της τιμής των πρώτων υλών του πετρελαίου και του ρεύματος, που εν πάση περιπτώσει και αυτά. Αυτοί οι παράμετροι έχουν να κάνουν με αυτό που λέμε οικονομική πολιτική. Ευρώπη. Θέλω τώρα να δούμε ένα βίντεο, είναι με τις αιτίες της ακρίβειας που έχει εντοπίσει η ίδια η Επιτροπή Ανταγωνισμού. Ανεξαρτήτως τώρα τι κάνει από εκεί και πέρα, τις αιτίες τις έχει εντοπίσει σωστά. Λοιπόν, βλέπουμε το βίντεο και επιστρέφουμε. Με τους μισθούς και τις συντάξεις να μειώνονται, ένα ερώτημα γεννάται. Γιατί οι τιμές στα προϊόντα δεν πέφτουν? Το καλάθι της νοικοκυράς όχι απλά δεν γεμίζει, αλλά πολλές είναι οι οικογένειες που δεν μπορούν να αγοράσουν ούτε τα απαραίτητα. Οι μισθοί πέφτουν, τα προϊόντα ανεβαίνουν. Μήνα με το μήνα τα έξοδα για ψώνια όλο και λιγοστεύουν. Πτώση 7 με 8% παρατηρείται στις πωλήσεις στο σούπερ μάρκετ για το μήνα Οκτώβριο. Πάντα νομίζω ότι κυνηγάμε τις προσφορές. Το θεωρώ ότι είναι έξυπνο αγοραστικό τρίκ. Τα καρτέλ, η φορολόγηση και η αδιαφάνεια είναι μερικοί από τους λόγους που κρατούν τις τιμές των τροφίμων στα ύψη, σύμφωνα με έρευνα της Επιτροπής Ανταγωνισμού σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Κάπου είναι συνεννοημένοι όλοι. Συνέχεια έλεγχη από το κράτος. Και πρόστιμα σε όσους βρίσκουν. Τέσσερις διαδοχικές αυξήσεις στο ΦΠΑ από το Μάρτιο του 2010 φούσκωσαν τα τιμολόγια των ΔΕΚΟ αλλά και τις τιμές καυσίμων ποτών τσιγάρων. Τα καρτέλ εγκλωβίζουν παραγωγούς και καταναλωτές. Το χαμηλότερο κόστος εισαγόμενων προϊόντων από τα ντόπια επιτρέπουν στους μεσάζοντες να παίξουν με τις τιμές. Η εμπλοκή πληθώρας μεσαζόντων στη διανομή και η κερδοσκοπία σκιαγραφεί την ύπαρξη υπερκέρδους σε συγκεκριμένα στάδια της αλυσίδας. Η αύξηση του ειδικού φόρου κατανάλωσης στα καύσιμα ανεβάζει το κόστος ενέργειας και παρασύρει τις τιμές αγαθών και υπηρεσιών. Η κούρσα κατά καιρούς των διεθνών τιμών των πρώτων υλών, όπως είναι το πετρέλαιο ή το σιτάρι, οδηγεί σε ένα ντόμινο ανατιμήσεων των τιμών και στην Ελλάδα.
Ο τροχός της ακρίβειας γυρίζει με λιγιώδη ταχύτητα, σαρώνοντας την κατανοητική δυνατότητα του Έλληνα. Τα στοιχεία της Επιτροπής Ανταγωνισμού δείχνουν το πρόβλημα. Και αυτό που μένει είναι οι αρμόδιοι να βρουν τη λύση. Πιστεύετε ότι η κρατική ακρίβεια συμβάλλει στην αύξηση των τιμών στην αγορά? Σε μεγάλο βαθμό, απαντά το 71,1% των πολιτών. Σε κάποιο βαθμό, λέει το 24,1% των πολιτών. Σχεδόν καθόλου, λέει το 4,8% των πολιτών. Και μιλώντας για κρατική ακρίβεια, εννοούμε τα τιμολόγια των ΔΕΚΟ, κυρίως της ΔΕΗ, φόρη στο πετρέλαιο, φόρη στη βενζίνη, φόρη στα προϊόντα. Και εδώ, αν προσθέσει κανείς το 71,1% συν το 24%, το 95% των ερωτηθέντων, των καταναλωτών, θεωρεί ότι η κρατική ακρίβεια συμβάλλει σε ένα μεγάλο ή μικρότερο βαθμό στην αύξηση των προϊόντων. Λοιπόν, το επόμενο ερώτημα, το οποίο θεωρώ ότι είναι και εξαιρετικά ενδιαφέρον. Οι αυξήσεις, ποιες αυξήσεις σας δημιουργούν μεγαλύτερο πρόβλημα, είναι το ερώτημα. Οι τιμές του ηλεκτρικού ρεύματος, του πετρελαίου θέρμανσης και της βενζίνης, απαντά το 53,4%, και οι δύο εξίσου, λέει το 39,4%, στις τιμές των προϊόντων, λέει το 7,2%. Δηλαδή, πιο πολύ ζορίζονται οι άνθρωποι, για να το πω λαϊκά, ακριβώς, με τις αυξήσεις τις κρατικές, το ρεύμα, στο πετρέλαιο, στη βενζίνη, παρά με τις αυξήσεις των προϊόντων. Εντάξτε, ο κόσμος μας λέει ότι δεν υπάρχει επιλογή. Δεν μπορώ να μην έχω ρεύμα στο σπίτι μου. Και δεν, μπορώ να, δεν υπάρχει δηλαδή ανταγωνισμός να διαλέξω το πιο φθηνό ρεύμα. Δεν μπορώ να μην ζεσταθώ. Δεν μπορώ να μην, να μην αγοράσω πετρέλαιο. Δεν μπορώ να μην κινηθώ. Στα προϊόντα τα άλλα μπορώ να περιμένω στις εκπτώσεις, μπορεί να μην αγοράσω, μπορεί να αγοράσω λιγότερα, μπορεί να αγοράσω φθηνότερα. Έχω κάποιες επιλογές, μου δίνονται κάποιες επιλογές. Στα άλλα όμως δεν μπορώ. Γι' αυτό ακριβώς πονάνε και περισσότερο. Γιατί να κάνεις, όταν η ΔΕΗ είναι μονοπόλιο, αναγκαστικά λοιπόν από εκεί θα πάρεις ρεύμα, αν μπορείς να το πληρώσεις φυσικά. Η επόμενη κάρτα. Θεωρείτε, για να το δούμε αυτό, θεωρείτε ότι οι αυξήσεις στα τιμολόγια των ΔΕΚΟ είναι επιβεβλημένες, λέει το 3,6%. Λογικές, τις χαρακτηρίζει το 2,9% των πολιτών. Υπερβολικές, το 30,6%. Και παράλογες, τρελές αυξήσεις, το 62,9%. Στην τριπτική πλειοψηφία. Λοιπόν, μια ιστορία πριν για αυτή την ερώτηση. Ξεκινήσαμε την ερώτηση κάνοντας αν θεωρείτε ότι οι αυξήσεις στα τιμολόγια των 10 είναι επιβεβλημένες, λογικές ή υπερβολικές. Mm-hmm. Από τα πρώτα 10 τηλεφωνήματα που μας έλεγαν ότι υπερβολικές είναι, είναι τρελές, είναι παράλογες. Δηλαδή, ποιος το σκέφτηκε. Προσθέσαμε και το παράλογες πια. Και βλέπετε ότι η πλειοψηφία, η συντριπτική πλειοψηφία του κόσμου, έχει βγει αυτό που λέμε από τα ρούχα του. Δηλαδή, ναι, πώς είναι δυνατόν να μιλάμε και να ακούγονται αυξήσεις σε αυτή την περίοδο και τόσο μεγάλες αυξήσεις. Ναι, άρα λοιπόν. Λογική. Ακριβώς. Και η επόμενη ερώτηση το εξηγεί, νομίζω, γιατί όλοι θεωρούν ότι είναι παράλογες. Απλώς γιατί δεν μπορούν να τις πληρώσουν τόσο απλά. Σε περίπτωση που η ΔΕΗ λοιπόν αυξήσει το τιμολόγιο της σταδιακά μέσα στο 2013, κατά 30 με 40%, θα μπορέσετε να πληρώσετε έγκαιρα το λογαριασμό? Λέει, θα πληρώσετε έγκαιρα το λογαριασμό το 30,5%. Θα ανταποκριθεί, έστω και αν είναι τόσο μεγάλες οι αυξήσεις. Θα κάνετε διακανονισμό, λέει το 29,5%. Δεν θα μπορέσετε να ανταποκριθείτε το 29,9% και δεν μπορώ ήδη να ανταποκριθώ και με αυτά τα τιμολόγια, λέει το 10,1%. Ναι, μιλάμε για το 30 με 40% αυξήσεις. Ακούσαμε και 49% και ο κόσμος κοντεύει να τρελαθεί. Έως 49%. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Εδώ το 10% σου λέει τώρα δεν μπορώ να πληρώσω το ρεύμα. Αυτό το 10%, αν υπολογίσουμε ότι τα νοικοκυριά της χώρας είναι 4 εκατομμύρια περίπου, είναι 400.000 οικογένειες. Άρα λοιπόν, η κοινωνία λέει, εάν αυξήσεις το ρεύμα έτσι όπως μου λες, το 40% δεν θα μπορέσω να στο πληρώσω. Και αν σκεφτούμε κιόλας στην προηγούμενη έρευνα που μας έλεγε ότι το 60% δεν θα μπορέσει του χρόνου να ανταποκριθεί στις φορολογικές του υποχρεώσεις, που σκέφτεσαι ότι και την εφορία. Θα γίνει στάση πληρωμών, Θωμά, αλλά από εδώ μιλάμε για το ρεύμα. Προς το κράτος πλέον. Θα αναγκαστικά. Γίνει αυτή η στάση. Όχι, δεν πληρώνω. Από αυτή που συζητάγαμε. Όχι, δεν μπορώ να πληρώσω. Δεν μπορώ να πληρώσω. Κυριακές, να ανοίγουν τα καταστήματα ή να μην ανοίγουν τα καταστήματα. Είναι ένα θέμα που ο κύριος Κορδάς, που τον έχουμε εδώ, έβαλε στο τραπέζι και θέλουμε βεβαίως να δούμε τις δικές σας απόψεις. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε να είναι ανοιχτά τα καταστήματα και τις Κυριακές? Λοιπόν, μάλλον συμφωνώ με προϋποθέσεις 21,3. Συμφωνώ 27,1, διαφωνώ 45,3, μάλλον διαφωνώ 6,3. Το ισοζύγιο τώρα θέλω να μας πει. Κοιτάξτε, διχάζει αυτή η ερώτηση, είναι ένα δίλημα.
Αν προσθέσει κανείς το συμφωνώ, και μάλλον συμφωνώ με προϋποθέσεις, είναι το 48,4% και το διαφωνώ 51,6%. Βέβαια, εδώ βλέπουμε ότι πίσω... Μουδιασμένος είναι ο κόσμος, δεν έχει αποφασίσει. Γιατί πίσω από όλη αυτή την ιστορία πολλοί ανησυχούν ότι θα γίνει μια περαιτέρω απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων και ανατροπή της ζωής πολλών. Και όχι άδικα. Δηλαδή, θέλω να πω ότι δεν είναι τυχαίο που αυτοί που διαφωνούν σχετικά περισσότερο με τους άλλους είναι αυτοί που εμπλέκονται, δηλαδή οι καταστηματάρχες και οι υπάλληλοι τους. Μάλιστα, αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό που λες τώρα. Λοιπόν, τώρα να δούμε την επόμενη. Είναι αυτό που έλεγες, η τεκμηρίωση, η ηλικιακή αλλά και η επαγγελματική, στο ποιοι συμφωνούν, ποιοι διαφωνούν. Ναι. Λοιπόν, εδώ, την απασχόληση βλέπουμε τώρα. Ναι, βλέπουμε λοιπόν ότι οι εργαζόμενοι... Συμφωνείτε ή διαφωνείτε, καταρχήν είναι η ερώτησή μας, να είναι ανοιχτά τα καταστήματα και τις Κυριακές, και βλέπουμε τώρα ανεπαγγελματική ιδιότητα και απασχόληση. Ας δούμε καταρχήν τους εργαζόμενους και τους μη εργαζόμενους. Βλέπετε ότι οι μη εργαζόμενοι, νεότερες ηλικίες κυρίως και συνταξιούχοι, νοικοκυρές, λένε είναι υπέρ, λένε ναι, να ανοίγουν. Τους εργαζόμενους που θα περίμενε κανείς, επειδή εργάζονται, ότι θα έχουν μια μέρα να πηγαίνουν να ψωνίζουν, βλέπουμε ότι είναι σχετικά πιο αρνητικοί. Είναι πολλοί όμως που δουλεύουν εκεί και θεωρούν ότι αυτό μπορεί να αλλάξει και τη ζωή τους. Δεν έχει εξηγηθεί ακόμη αυτό το πράγμα, το πώς θα γίνει, και όταν πάει να γίνει κάτι έτσι βιαστικά, πρόχειρα, όπως έχουμε συνηθίσει εδώ στη χώρα μας να τα κάνουμε όλα, δημιουργεί και κάποια προβλήματα. Βέβαια, από την άλλη, κάποια στιγμή πρέπει να γίνει, έτσι, γιατί το συζητάμε ήδη εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Ναι, με ένα σωστό τρόπο όμως και με προϋποθέσεις και σωστές. Στην Ευρώπη γίνεται, στις περισσότερες χώρες, ακόμα και στη γειτονική μας Κωνσταντινούπολη γίνεται. Ανοίγουν τα μαγαζιά τις Κυριακές. Κάποια στιγμή έπρεπε να μπει στο τραπέζι. Σωστό. Δομημένα και σωστά, βέβαια. Τώρα, βλέπετε ότι οι μισθωτοί του ιδιωτικού τομέα και οι ελεύθεροι επαγγελματίες και οι ιδιοκτήτες επιχείρηση είναι σχετικά περισσότερο αρνητικοί παρά θετικοί. Και οι άνεργοι, οι οποίοι κυρίως επειδή δεν έχουν χρήματα, δηλαδή μας έλεγαν ότι κοίταξε, τι με ρωτάς τώρα, δεν έχω να αγοράσω τις καθημερινές και με ρωτάς για τις Κυριακές. Λοιπόν, η επόμενη κάρτα μας παρακαλώ. Ένα τέτοιο μέτρο θα συμβάλλει στην ανάκαμψη της αγοράς ή όχι? Όχι, λέει το 65,6% των πολιτών. Ναι, το 30,4% δεν απαντά, το 4%. Δύσπιστη είναι. Χωρίς χρήματα είναι. Χωρίς χρήματα. Και η έλλειψη χρημάτων οδηγεί στη στάση εμπορίου. Πιο πρακτική. Από μόνο του λοιπόν αυτό το μέτρο δεν συμβάλλει σε αυτό. Και πολλοί μας έλεγαν ότι δεν ξέρω πώς μπορεί να συμβάλλει. Εγώ έχω 10 ευρώ να διαθέσω. Αν τα διαθέσω δηλαδή τη Δευτέρα και την Τρίτη ή τα διαθέσω την Κυριακή, αυτό θα συμβάλλει στην ανάκαμψη της αγοράς? Εάν κάτι δεν έχω καταλάβει, θέλω να μου το εξηγήσετε. Λοιπόν, εσάς σας εξυπηρετεί το να είναι ανοιχτά τα καταστήματα και τις Κυριακές ή δεν σας είναι απαραίτητο? Βλέπουμε... 75,1% λέει δεν είναι απαραίτητο, 24,9% εξυπηρετεί. Ναι, και σε ένα τέτοιο ερωτηματολόγιο που συζητάμε πριν για την ακρίβεια και τα λοιπά, είμαστε και σε μια διάθεση ότι εδώ σου έχω πει ότι δεν υπάρχουν λεφτά να κάνω αγορές και περικόπτω παντού. Ωστόσο, ένα στους τέσσερις πολίτες λένε ότι με εξυπηρετεί, και εδώ να τονίσουμε ότι αυτοί οι πολίτες είναι κυρίως νέοι, μη εργαζόμενοι, άνθρωποι δηλαδή που κυκλοφορούν και τις Κυριακές. Όχι κατά ανάγκη, είναι και σκληρά εργαζόμενοι που τις καθημερινές δεν έχουν καθόλου χρόνο. Εδώ έχει συμβεί το εξής: όποιος δεν έχει χρήμα έχει χρόνο, αλλά όποιος έχει χρήμα δεν έχει χρόνο. Προφανώς. Κάπως έτσι γίνεται. Βέβαια, εδώ έχει να κάνει και με την ιστορία μιας χώρας και το ότι έχουμε στο μυαλό μας για το τι σημαίνει η Κυριακή. Για εμάς τους Έλληνες η Κυριακή είναι μια μέρα που ξεκορώζομαστε. Δεν την έχουμε στο μυαλό μας ότι δουλεύουμε, ότι αγοράζουμε κτλ. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν δεν το έχουμε ξεπεράσει ακόμη αυτό, φαίνεται. Το 2013 εκτιμάτε ότι τα πράγματα στη χώρα μας θα εξελιχθούν προς το χειρότερο, λέει το 66,5%, προς το καλύτερο το 20,5%, το ίδιο με το 2012 το 11,1%, δεν απαντά το 1,8%. Θα μείνω ότι ένας 5 είναι αισιόδοξος παρά αυτά που περνάμε, και να υπενθυμίσω ότι το 2007 που είχαμε κάνει την ίδια ερώτηση για το 8, το 26% ήταν αισιόδοξοι και όλοι πάλι απεσιόδοξοι. Σε μια εποχή πολύ καλύτερη από τη σημερινή. Γνώμη για τη σημερινή κυβέρνηση συνεργασίας. Θυμίζουμε, 6 μήνες κυβέρνησης, η πρώτη δημοσκόπηση μετά την εκταμίευση. Μάλλον αρνητική απαντά το 49,9%. Μάλλον θετική το 32,8%. Ούτε θετική ούτε αρνητική το 16,1%, δεν απαντά το 1,2%. Θωμά, τα συγκριτικά θέλω να μας πεις εδώ. Αρνητικό το ισοζύγιο. Έχουν αυξηθεί σε σχέση με τον προηγούμενο μήνα και δύο μήνες μάλλον, και η θετική και η αρνητική. Η αρνητική το θεωρώ περισσότερο φυσιολογικό. Είμαστε μια εποχή που συζητάμε για μέτρα και είδαμε τώρα τι συμβαίνει στην κοινωνία. Ωστόσο, η αύξηση
και της θετικής γνώμης οφείλεται στην ανάσα που πήραμε για το, για, τη δόση, τις δόσεις δηλαδή, που ήταν και λίγο αυξημένη, 52,5 δις. Λοιπόν. Και πάμε στην επόμενη ερώτηση. Αν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, τα πράγματα θα ήταν καλύτερα, παντά το 19,1, χειρότερα το 41,1, περίπου τα ίδια το 32,4, δεν απαντά το 7,4. Την ίδια περίπου εικόνα είχαμε παρακολουθήσει και 2 μήνες πριν. Φαίνεται να πείθει μόνο το 1 στους 5 πολίτες ότι θα ήταν, αν ήταν στην κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, θα ήταν τα πράγματα καλύτερα. Και εδώ έχουμε πάλι ακόμη και μια μικρή αύξηση του χειρότερα, από 35% που ήταν πριν 2 μήνες, το 41,1% σήμερα. Λοιπόν, απλή αναλογική. Το έχουμε συζητήσει αυτό το θέμα αλλαγής εκλογικού νόμου. Για να δούμε όμως τι λέτε εσείς γι' αυτό. Απλή αναλογική, 63,1%. Αν είστε υπέρ της απλής αναλογικής ή υπέρ του σημερινού εκλογικού συστήματος, το ερώτημα. Συντριπτική πλειοψηφία υπέρ της απλής αναλογικής. Το υπάρχον σύστημα το θέλει το 23,5%. Δεν απαντά, γιατί ίσως δεν γνωρίζει καλά, το 13,4%. Η συζήτηση έχει ανοίξει, δεν είναι εύκολη, υπάρχουν υπέρ και κατά. Βοηθάει στην ισονομία της ψήφου, δυσκολεύει το σχηματισμό της κυβέρνησης. Εάν είχαμε κάνει τις εκλογές προηγούμενες με την απλή αναλογική και δεν υπήρχε και το 3%, το πλαφόν του 3%, σήμερα θα είχαμε 15 κόμματα στη Βουλή. Εάν και δεν θα είχαμε και κυβέρνηση, προφανώς. Με το πλαφόν, ναι, θα είχε η κυβέρνηση 154 βουλευτές και με τις μισές διαρροές διαγραφές, τώρα θα είχαμε, δεν θα είχαμε κυβέρνηση. Δεν θα είχε πέσει κυβέρνηση. Λοιπόν, πάμε στην πρόθεση ψήφου. Ο ΣΥΡΙΖΑ διατηρεί το προβάδισμά του με ποσοστό 22,7%. Η Νέα Δημοκρατία ακολουθεί με 21,5%. Αμέσως μετά πάμε στη Χρυσή Αυγή με 9,6%. Το ΠΑΣΟΚ με 5,6%. 5,4% για τους ανεξάρτητους Έλληνες. Και να συνεχίσουμε στα υπόλοιπα κόμματα. Λοιπόν, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος 4,7%, Δημοκρατική Αριστερά 4,5%, άλλο μικρότερο κόμμα 5,7%, Άκυρο Λευκό Αποχή 9,6%, Αδιευκρίνηστη Ψήφος 10,7%. Εδώ βεβαίως η σύγκριση έχει, Θωμά, σημασία. Ναι, και η σημαντικότερη διαφοροποίηση που παρατηρούμε είναι η μείωση της διαφοράς του πρώτου από το δεύτερο κόμμα. 3 εβδομάδες πριν είχαμε κάνει την προηγούμενη μας έρευνα. Ναι, η διαφορά εδώ είναι στο 1,2%, ενώ πριν από ένα μήνα, 3 εβδομάδες, ήταν στο 2,2. 2,2 ήταν 2,2 και τώρα πήγε στο 1,2. Δηλαδή μία μονάδα δηλαδή έκλεισε, ναι, η ψαλίδα. Ναι, που οφείλεται περισσότερο στην αύξηση της συσπήρωσης της Νέας Δημοκρατίας. Με τη δόση και αυτό έχει. Προφανώς. Έχει επηρεάσει η δόση. Θα μπορούσαμε να πούμε δηλαδή ότι η δόση μείωσε τη διαφορά στα περιθώρια τους, μέσα στα περιθώρια του στατιστικού σφάλματος. Και αυτό έχει ένα ενδιαφέρον για τη συνέχεια. Έχουμε παρακαλώ τη σύγκριση, γιατί πια διαχρονικά το παρακολουθούμε μήνα-μήνα εδώ στον Α με την μεγάλη δημοσκόπηση της ΜΑΡΚ. Έχουμε τη διαφορά, ναι, των δύο κομμάτων. Στην πρώτη δημοσκόπηση ήταν 23,2 με 21,3. Μετά βλέπουμε μια πτώση και των δύο κομμάτων. Το Νοέμβριο 23,20,8. Mm-hmm. Και σήμερα η διαφορά στο 1,2, 22,7, 21,5. Ο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν είναι περίπου στα ίδια επίπεδα. Και η Νέα Δημοκρατία ξαναγυρνάει εκεί που ήταν τον Οκτώβριο, μετά, ναι, την κάμψη του Νοεμβρίου. Ναι. Φαίνεται δηλαδή ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει βρει ένα ταβάνι αυτή τη στιγμή. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό που λέμε μια τάση ανόδου. Και έτσι ακριβώς είναι η κατάσταση σήμερα, πάρα πολύ κοντά τα δύο κόμματα. Λοιπόν, πάμε τώρα στην πρόθεση ψήφου χωρίς άκυρο λευκό αποχή και αδιευκρίνηστη. Είναι αυτό που λέμε εκτίμηση με δύο λόγια. Λοιπόν, ο ΣΥΡΙΖΑ, αν είχαμε την Κυριακή εκλογές, το ποσοστό του θα ήταν 28,5%. Η Νέα Δημοκρατία 27%. Η Χρυσή Αυγή με διψήφιο νούμερο 12,1%. Το ΠΑΣΟΚ στο 7%. Οι Ανεξάρτητοι Έλληνες το 6,8%. Κομμουνιστικό Κόμμα 5,9%. Κομμουνιστικό Κόμμα, Δημοκρατική Αριστερά 5,6%, ναι, άλλο κόμμα 7,1%. Λοιπόν, αυτή θα ήταν μια κατάσταση πιο κοντά στις κάλπες. Βλέπουμε τη διαφορά στην 1,5 μονάδα πια, διότι αυξάνονται τα ποσοστά. Η Χρυσή Αυγή είναι στην τρίτη θέση, αλλά φαίνεται να σταθεροποιούνται τα ποσοστά της εκεί. Δηλαδή υπάρχει ένα όριο που φαίνεται ότι δύσκολα θα το ξεπεράσει. Το ΠΑΣΟΚ είναι μεταξύ του 6 και του 7.
Η ανεξάρτητη Έλληνες. Να πούμε ότι πέρασαν και μια πολύ μεγάλη αναταραχή, ναι, την περασμένη εβδομάδα. Φαίνεται όμως ότι δεν επηρέασε την εκλογική τους επιρροή. Η ανεξάρτητη Έλληνες είναι ένα προσωποπαγές κόμμα και υπ' αυτή την έννοια δεν επηρεάζουν οι αποχωρήσεις. Είναι σε εξέλιξη το φαινόμενο, θα το παρακολουθήσουμε, αλλά δεν φαίνεται να επηρεάζεται. Και όπως βλέπουμε τώρα, υπάρχει μια μικρή διαφοροποίηση, μια μικρή αύξηση του ποσοστού, μη στατιστικά σημαντική, του ΚΚΕ και μία μείωση των ποσοστών της ΔΙΜΑΡ, πάλι μη στατιστικά σημαντική, μας έχει κάνει την ανατροπή στις τελευταίες θέσεις και έχουμε το ΚΚΕ και μετά την ΔΙΜΑΡ. Η παράσταση νίκης. Αν γίνονταν σήμερα εκλογές, ποιο κόμμα πιστεύετε ότι θα ερχόταν πρώτο σε ψήφους? Ο ΣΥΡΙΖΑ διατηρεί ένα μεγάλο προβάδισμα με 60,3%. Η Νέα Δημοκρατία έπεται με 26,6%. Άλλο κόμμα 3%, δεν μπορώ να προβλέψω, λέει το 10,1%. Η παράσταση νίκης είναι σταθερά υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ και σε αυτή τη δημοσκόπηση διευρύνεται ακόμη περισσότερο. Βέβαια, ενημέρωνε και ένα αποτέλεσμα των δημοσκοπήσεων, γιατί πολλές φορές ρωτάμε τον κόσμο ποιο κόμμα θα βγει αν είχαμε σήμερα εκλογές και μας λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Στις δημοσκοπήσεις δεν βγάζετε πρώτο. Θέλω να πω δηλαδή ότι είναι. Αλλά δίνει μια αίσθηση ότι αν γίνονταν σήμερα οι εκλογές, το πιθανότερο ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ πρώτο κόμμα. Επόμενος δείκτης. Καταλληλότητα για την Πρωθυπουργία. Ποιον θεωρείτε καταλληλότερο για Πρωθυπουργό? Τον Αντώνη Σαμαρά, λέει το 46,7%. Τον Αλέξη Τσίπρα, το 28,7%. Δεν μας απαντά, το 24,6%. Και εδώ είναι ένας δείκτης που τον παρακολουθούμε και είναι σταθερά υπέρ του κυρίου Σαμαρά. Δεν έχουμε σημαντικές διαφοροποιήσεις σε σχέση με την προηγούμενη μέτρηση. Λοιπόν, πολλή συζήτηση για την πιθανή σύμπραξη, σύμπλευση του ΠΑΣΟΚ με τη Δημοκρατική Αριστερά, δηλαδή για την ενοποίηση της κεντροαριστεράς. Για να δούμε τι λέτε εσείς. Θεωρείτε ότι μια πιθανή σύμπραξη ΠΑΣΟΚ-ΔΙΜΑΡ θα ήταν μια θετική ή αρνητική εξέλιξη? Αρνητική εξέλιξη, λέει το 44,8%, μάλλον αρνητική το 13%, θετική το 21,8% και μάλλον θετική το 10,8%. Δεν απαντά το 9,6%. Αν προσθέσει κανείς το θετική και μάλλον θετική, βγαίνει, αν δεν κάνω λάθος, 32,6%. Mm-hmm. Ένα ποσοστό πολύ μεγαλύτερο από το άθροισμα των δύο κομμάτων. Σημασία έχει να πούμε εδώ ότι οι ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ απαντούν θετικά σε αυτή την ερώτηση ένα ποσοστό 60%. Το ίδιο και οι ψηφοφόροι της Δημοκρατικής Αριστεράς. Οι άμεσα ενδιαφερόμενοι δηλαδή. Βέβαια. Λοιπόν, αυτά έχουμε σήμερα ως σκηνικό. Για να δούμε όμως τι προβλέπουν όσοι απάντησαν στη δημοσκόπηση για το 2013. Το 2013 θα είναι μια χρονιά σταθερότητας ή αναδιάταξης του πολιτικού σκηνικού? Αναδιάταξης, λέει το 73,5%. Χρονιά σταθερότητας, λέει το 16,9%. Δεν απαντά, το 9,6%. Ήδη ζούμε την εποχή της αναδιάταξης. Δηλαδή, και όταν μιλάμε για αναδιάταξη, λέμε για διασπάσεις κομμάτων, δημιουργίες νέων, νέες συνεργασίες. Ο κόσμος ακούει πολλές συζητήσεις σε όλους τους χώρους, και στην κεντροαριστερά και στην κεντροδεξιά. Έχουμε αποχωρήσεις, έχουμε ανακοινώσεις νέων κομμάτων. Και υπ' αυτή την έννοια, θεωρώ ότι ο κόσμος πιστεύει ότι είναι περισσότερο πιθανό να πάμε στις επόμενες εκλογές με πιο πολλά νέα κόμματα από ό,τι παλιά. Δηλαδή, ή με διάσπαση υπαρχόντων, ναι, κομμάτων. Και λιγότερο πιθανό να πάμε με τα ίδια κόμματα. Υπ' αυτή την έννοια, λοιπόν, ό,τι μετράμε τώρα, δηλαδή στην πρόθεση ψήφου, στις εκτιμήσεις κτλ., έχουν και μια σχετικότητα. Αλλάζει το πολιτικό σκηνικό και υπάρχει περίπτωση μέχρι τις επόμενες εκλογές να είναι ένα τελείως διαφορετικό σκηνικό. Λοιπόν, και αφού τα είδαμε τώρα όλα αυτά, αφού είδαμε την πραγματικότητα, τη δυσάρεστη, την πολιτική πραγματικότητα που βρισκόμαστε σήμερα, να δούμε και τι πιστεύουμε για το που θα βρισκόμαστε αύριο. Αν έχουν κάποιο νόημα όλα αυτά. Δηλαδή. Αν έχουν κάποιο νόημα ακριβώς όλα αυτά. Λοιπόν, ο κύριος Γεράκης είχε μια υπέροχη ιδέα και έτσι θέλω να κλείσουμε και απόψε την εκπομπή. Θέλω να δούμε λοιπόν την τελευταία μας ερώτηση. Σύμφωνα με τις προφητείες των Μάγια, ο κόσμος θα καταστραφεί στις 21 Δεκεμβρίου. Εσείς ανησυχείτε ότι μπορεί να επαληθευτούν? Λοιπόν, απαντήσεις. Καθόλου δεν ανησυχεί το 93,1%, γιατί είμαστε έξυπνος λαός. Λίγο ανησυχεί το 4,6%, αρκετά το 1,2% και δεν απαντά το 1,1%. Άρα λοιπόν ο κόσμος δεν θα πρέπει να ανησυχεί και σύμφωνα με τη δημοσκόπηση της ΜΑΡΚ, συνήθως βγαίνουμε και ακριβείς στις δημοσκοπήσεις μας, μην ανησυχούμε τουλάχιστον στην Ελλάδα. Συνήθως, αν και ορισμένοι πάντα μας έλεγαν ότι ο κατεστραμμένος δεν φοβάται τις καταστροφές και αν είναι να καταστραφούν και τα χρέη, ας λοιπόν.